Μπάμπης από το κανάλι Power of Android, το ελληνικό κανάλι Power of Android στο YouTube. Παιχνίδια το Android και tutorials. Σήμερα θα παίξουμε το Minecraft Pocket Edition 0.9.0 Build 4. Είναι το πιο καινούριο που υπάρχει μέχρι τώρα και όπως βλέπετε μοιάζει πάρα πολύ με το υπολογιστή. Έχει seeds, έχει όλα τα biomes τα καινούρια, έχει όλα τα λουλούδια και ατελείωτο κόσμο. Το νερό έχει λίγο πιο ωραία γραφικά, μου φαίνεται λίγο, και έχει και καινούρια blocks. Αυτό το puzzle, αυτά που δεν τα έχει αυτά το υπολογιστή, έβαλαν τα stained clay, τα χρωματιστά, το acacia wood και το dark oak. Υπάρχουν όλα τα biomes όπως στον υπολογιστή είναι και υπάρχουν καινούργια ζώα. Η mushroom cow νομίζω είναι καινούργια, το wolf, το enderman, έχει και εδώ, silverfish νομίζω είναι καινούριο, slime, και μπορούμε να φτιάξουμε spawner με αυτά. Άμα πάρουμε ένα monster spawner, το βάζουμε κάτω και άμα βάλουμε ένα silverfish εδώ μέσα, τώρα βγαίνουν από εδώ πέρα silverfish. Περιμένουμε. Αλλά δεν βγαίνει. Θα φτιάξουμε ένα άλλο. Θα βάλουμε μέσα wolf. Και οι wolf βγήκαν. 3 wolf. Υπάρχουν wolf και μπορείτε να τους εκπαιδεύσετε με τον κλασικό τρόπο. Τους δίνετε κρέας. Μετά... όχι. Με αγαπάνε και με δαγκάνουν ταυτόχρονα. Αλλά δεν μπορούν να με φτάσουν. Θα τα κάψω. Ελάτε. Μπράβο. Έλα, καείτε όλα. Μπράβο. Θα κάνουμε μόνο τους. Εγώ όμως είμαι creative. Ωραία, γεια σας. Κορόιδα. Αυτός είναι καλός. Ωραία, πάμε. Μπορείτε να τον εκπαιδεύσετε, αλλά δεν είμαι σίγουρος αν σας ακολουθεί. Πάντως κάθεται. Του δίνετε τα κρέατα. Εδώ το κόκαλο. Και κάθεται. Και σκόνεται. Αλλά δεν ξέρω αν σας ακολουθεί. Νομίζω και σας ακολουθεί, αλλά μπορεί και να μην σας ακολουθεί. Και μάλλον όχι. Έχουν βάλει slimes, τα είναι υπολογιστή, τα silverfish, νομίζω υπάρχουν και πριν, enderman, ghouls, το έχουμε, και μάλλον mushroom cow. Και αυτό μπορείτε να επιλέξετε επιλογή New Advanced Flat World που είναι μόνο creative, ή το παλιό που είναι περιορισμένο, το Infinite που είναι ατελείωτος. Μπορείτε να βάλετε seeds, ό,τι θέλετε, και όνομα, και μετά θα φτιάξουμε ένα flat create world και ο κόσμος έχει φτιαχτεί. Ο κόσμος έχει φτιαχτεί εδώ. Και ο flat κόσμος είναι ατελείωτος. Ό,τι και να κάνει το flat είναι ατελείωτος. Και δεν έχει ζώα, seeds και τέτοια. Και μπορεί και να μην σας κολλάει. Άμα σας κολλάει με seeds, έτσι δεν θα σας κολλάει. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε like, subscribe και γεια σας.